Μπορεί ένας αστεροειδής να μας βοηθήσει να καταλάβουμε πώς δημιουργήθηκαν οι πλανήτες και γενικά το ηλιακό μας σύστημα? Πολύ πιθανό. Δείγματα που συλλέχθηκαν από τον αστεροειδή Ryugu αποκαλύπτουν νέα στοιχεία για ένα αρχαίγωνο μαγνητικό πεδίο που φέρεται να βοήθησε τους αστεροειδείς, τους πλανήτες και τα φεγγάρια να αναπτυχθούν στο ηλιακό μας σύστημα. Οι επιστήμονες ανέλυσαν δείγμα που έφερε στη Γη μια ιαπωνική αποστολή και ανακάλυψαν στοιχεία για ένα αρχαίο μαγνητικό πεδίο που διατηρείται στο Γεωλογικό Αρχείο του Αστεροειδούς. Σύμφωνα με τους ερευνητές, το νεφελώδες πεδίο εξαφανίστηκε περίπου 3 με 4 εκατομμύρια χρόνια μετά το σχηματισμό του ηλιακού συστήματος και φέρεται να έπαιξε σημαντικό ρόλο στον πρώιμο σχηματισμό των πλανητών. Ωστόσο, δεν γνωρίζουμε ακριβώς πόσο μακριά εκτεινόταν αυτό το μαγνητικό πεδίο και ποιο ρόλο έπαιξε σε πιο απομακρυσμένες περιοχές του ηλιακού συστήματος. Οι αστρονόμοι πιστεύουν ότι ο αστεροειδής σχηματίστηκε στο εξωτερικό του ηλιακού μας συστήματος πριν από σχεδόν 4 δισεκατομμύρια χρόνια και στη συνέχεια κινήθηκε πιο κοντά στον ήλιο. Τελικά, εγκαταστάθηκε στην τρέχουσα τροχιά του μεταξύ Γης και Άρη. Αυτό σημαίνει ότι ο αστεροειδής δεν έχει επηρεαστεί ιδιαίτερα από διεργασίες που αλλάζουν ή διαγράφουν γεωλογικά και μαγνητικά αρχεία και έτσι έχει διατηρήσει αρχαία μαγνητικά σημάδια. Για να προσδιοριστεί η παρουσία του μαγνητικού πεδίου, τα δείγματα του αστεροειδούς τοποθετήθηκαν σε μια συσκευή που ονομάζεται μαγνητόμετρο. Ανάλογα με το αποτέλεσμα, φαίνεται αν ο αστεροειδής είχε εκτεθεί σε μαγνητικό πεδίο κάποια στιγμή στην ιστορία του. Στη συνέχεια, η ερευνητική ομάδα εφάρμοσε ένα εναλλασσόμενο μαγνητικό πεδίο για να απομαγνητήσει σταδιακά κάθε δείγμα. Αυτή η διαδικασία αφαιρεί πιο αδύναμα και πρόσφατα μαγνητικά αποτυπώματα και αφήνει ανέπαφη μόνο την ισχυρότερη, πιο αρχαία μαγνήτηση. Το ηλιακό μας σύστημα σχηματίστηκε από ένα πυκνό νέφος αερίου και σκόνης που κατέρευσε σε έναν στροβιλιζόμενο δίσκο ύλης, το μεγαλύτερο μέρος του οποίου έλκονταν στο κέντρο του δίσκου, που τελικά θα γινόταν ο ήλιος. Το υπόλοιπο παρέμεινε ένα στροβιλιζόμενο νεφέλωμα ιονισμένου αερίου. Οι επιστήμονες πιστεύουν ότι υπήρχε ένα μαγνητικό πεδίο μεταξύ του νεοσχηματισμένου ήλιου και των στροβιλιζόμενων εξωτερικών αερίων. Αυτό το πεδίο πιθανότατα βοήθησε να οδηγηθεί η ύλη στο ηλιακό σύστημα, όπου ενσωματώθηκε σε πλανήτες, αστεροειδείς και φεγγάρια. Η ερευνητική ομάδα ανέλυσε 3 σωματίδια που επέστρεψαν από τον αστεροειδή και βρήκαν στοιχεία για ένα πολύ αδύναμο πεδίο. Παλαιομαγνητικές αναφορές από 3 άλλους απομακρυσμένους μετεωρίτες κάνουν επίσης λόγο για ένα ασθενές μαγνητικό πεδίο την ίδια περίοδο, το οποίο όμως ήταν πιθανότατα αρκετά ισχυρό για να διευκολύνει τη μεταφορά μάζας με ρυθμούς παρόμοιους με εκείνους στο εσωτερικό ηλιακό σύστημα.